Παραμένουμε στην παραλία για έναν άλλο λόγο. Η Όλγα Δαδίνη θα μας συστήσει τον κύριο Φλωράκη, ο οποίος έχει βάλει σκοπό ζωής να μαζέψει ό,τι γόπα βλέπει ελεύθερη και πεταμένη στους δρόμους και όχι μόνο. Και όπως θα έλεγα εγώ, έχει βάλει σκοπό της ζωής να ξεριζώσει τις παράνομες φυτείες από τσίγαρον. Και αν ακούσετε τι αντιμετώπιση έχει από τον κόσμο, την ώρα που μαζεύει γόπες, ο κόσμος του πετάει τις γόπες υποτιμητικά για να μαζέψει τη γόπα. Πολύ άσχημο εκεί αυτό δεν ακούστηκε καλά. Ούτε θα μπορούσα να το φανταστώ. Καθόλου. Αυτά μου έλεγε τώρα εδώ πέρα. Και απ' τη μία λες, ευτυχώς υπάρχουν άνθρωποι σαν τον Αλέξη Φλωράκη και υπάρχουν κι άλλοι που μπορεί να δεν τους γνωρίζουμε, που μαζεύουν γόπες από την παραλία ή τα σκουπίδια από το δρόμο και υπάρχουν κάποιοι άλλοι που το βλέπουν κάπως αρνητικά όλο αυτό, που τους ερεθίζει, τι να πω, γίνονται ήρωνες. Τώρα ας ξεκινήσουμε από το θετικό. Μαζέψατε χιλιάδες γόπες και από την παραλία της Νικήτης, την Πολυσύχναστη, και από μια παραλία στη Σκόπελο. Ναι, ακριβώς. Πείτε μου, εντάξει, η αφορμή, πώς ξεκίνησε όλο αυτό? Κοιτάξτε, και πόσες χιλιάδες γόπες? Ναι, η αφορμή ξεκίνησε μία μέρα στην Νικήτη που πήγα πολύ απλά να κάνω το μπάνιο μου, σε ελεύθερη παραλία. Άπλωσα την πετσέτα μου, ξαφνικά παρατήρησα γύρω μου ότι ήταν γεμάτο γόπες και αποφάσισα να τις μαζέψω γιατί δεν γινόταν να ξαπλώσω εκεί επάνω. Το νούμερο ήταν τεράστιο την πρώτη μέρα, λέω αποκλείεται, λέω εντάξει, τυχαίο γεγονός, δεν τις μαζεύει κανένας, αύριο θα είναι πιο λίγες. Πήγα την άλλη μέρα, ήταν οι ίδιες και έκανα ένα project, ένας άνθρωπος σε μία παραλία με μία απόχη για ένα μήνα, μία ώρα την ημέρα. Ήτανε το 5x1. Λοιπόν, και στο τέλος της δράσης μάζεψα γύρω στις 16.000 γόπες. Απίστευτο. Μετρημένες, καταχωρημένες. Και στη Σκόπελο? Στη Σκόπελο έκανα μία δράση. Φέτος έγινε. Ναι. Βασικά τι γίνεται. Κάθε φορά που κάτι με ενοχλεί στο μάτι, θέλω να καταλήξω σε ένα συμπέρασμα. Να δω τι είναι αυτό, τι το προκαλεί και ποιος είναι ο βαθμός του. Περιέργεια το επιστήμονα. Στη Σκόπελο είχαμε το πρόβλημα τότε που ετοιμαζόμασταν για την περίοδο, την αντιπυρική περίοδο που γίνεται λόγω της ζέσης του καύσωνα και των μποφόρ, και ξαφνικά άρχισα να βλέπω κόσμο που πετούσε τις γόπες από το παράθυρο. Φέτος το Ναι, των αυτοκινήτων. Και λέω, και όλη η Ελλάδα. την ευθεία που παίρνω για να πάω στην παραλία θα μαζέψω τις γόπες από την άκρη του δρόμου, γιατί παράλληλα είχαμε και την ΔΔΕ φέτος που έκοψε όλα τα δέντρα για να μην υπάρχει πρόβλημα φωτιάς σύμφωνα με τις κολόνες και δημιουργηθεί κάποιο πρόβλημα. Ήτανε παντού γεμάτο ξερά κλαδιά και προϊονίδια από το κόψιμο, ήταν οι πευκοβελώνες, οι ξέρες, και λέω θα μαζέψω να δω ποιος είναι ο βαθμός επικινδυνότητας. Και μάζεψα γύρω στις 800 κάτι γόπες στα 2 χιλιόμετρα που περπατάω για να πάω στην παραλία, που αυτό βγαίνει αρθριστικά γύρω στα 2,5 μέτρα μία γόπα. Και μας είπες ότι η γόπα μέσα στη θάλασσα αποτελεί δηλητήριο. Ναι. Κοίταξε, το μεγαλύτερο πρόβλημα της γόπας που δεν το καταλαβαίνει ο κόσμος δεν είναι ότι είναι ένα σκουπίδι που απλώς θέλει πάρα πολλά χρόνια για να φύγει. Το πρόβλημα είναι ότι τη γόπα και την άλλη μέρα να τη μαζέψεις, έτσι και έρθει σε επαφή με το νερό, τα χημικά που θα απορροφήσει το έδαφος είναι καταστρεπτικά. Δηλαδή τώρα μιλάμε ότι με μία γόπα μολύνεις 1000 λίτρα νερού. Το θέαμα αυτό είναι αποκρουστικό. Κανείς δεν αντιλέγει, είναι αποκρουστικό. Ναι. Το ζήτημα όμως είναι άλλο. Γιατί δεν υπάρχει αυτή η ευαισθητοποίηση των πολιτών, ώστε να μην φτάνουμε σε αυτό το θέαμα. Είναι τόσο απλό. Δηλαδή, ο καπνιστής που πάει να απολαύσει το μπάνιο του, το φυσικό περιβάλλον και το καθεξής. Ας έχει ένα ατομικό σταχτοδοχείο, χάρτινο, μεταλλικό, οτιδήποτε. Γιατί πρέπει δηλαδή να απαλλαγεί από αυτό το αποτσίγαρο πετώντας το στο φυσικό περιβάλλον? Αυτό είναι θέμα κουλτούρας κατά βάση. Ναι, και κοιτάξτε, όντως η λύση είναι πολύ απλή. Η λύση είναι πολύ απλή, όπως το είπατε. Δεν μπορώ να καταλάβω. Βέβαια, εκεί εγώ καταλήγω στο συμπέρασμα το ότι επειδή το τσιγάρο είναι από τα χειρότερα ναρκωτικά, ο εθισμός σε οδηγεί σε αυτό το πράγμα. Ούτε σκέφτεσαι, ούτε σε ενδιαφέρει. Εντάξει, όμως τώρα κύριε Φλωράκη, άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Όμως δεν είναι δυνατόν. Κάτι άλλο θα κρύβεται. Θα κρύβεται κάτι πίσω από αυτό που ανέφερε και η Όλγα στην αρχή, ότι ενώ σας έβλεπα να μαζεύετε, πετούσαν επιδεικτικά δίπλα σας τις γόπες. Δηλαδή, εσείς κάνατε τη δουλειά που θα έπρεπε να κάνουν 16.000 άνθρωποι.
μαζέψατε 16.000 γόπες, που κάποιοι 16.000 αντίστοιχα άνθρωποι, ή ίσως λίγο λιγότεροι, ο καθένας μπορεί να πέταξε και περισσότερες. Δηλαδή, κάνατε τη δουλειά για 16.000 ανθρώπους αυτή τη στιγμή. Ένας άνθρωπος, μία μονάδα. Ναι. Ναι. Τι σας έλεγαν, ότι νομίζανε ότι είστε πάρα πολλές φορές στην Νικήτη, την ώρα που μάζευα τη γόπα, με φωνάζαν και πετούσαν μπροστά μου στα πόδια μου τη γόπα και μου λέγανε μαζέψτε τη γόπα. Μαζέψτε και αυτή. Και έλεγα για ποιο λόγο. Λέω, αν σας ενοχλεί, μαζέψτε την ο ίδιος. Μου λέγανε δεν είστε του Δήμου. Λέω δηλαδή, άμα ήμουν του Δήμου, έπρεπε να μαζεύω τις γόπες. Λέω, δεν μπορώ να καταλάβω. Η απάντηση ήταν εγώ πληρώνω. Εγώ πληρώνω τους φόρους, εγώ είμαι πολίτης και πού να το πετάξω και όλα αυτά. Άλλο πληρώνουμε τους φόρους και άλλο πετάμε τα απορρίμματά μας όπου εμείς θέλουμε. Αυτό είναι απαράδεκτο. Δεν υπάρχει δικαιολογία. Δεν υπάρχει εννοείται. Αλλά με αυτή την νοοτροπία πετάμε και το σκουπίδι στον δρόμο, γιατί κάποιος θα τα μαζέψει επειδή πληρώνουν. Αυτή την νοοτροπία. Ακριβώς. Πρώτη φορά πάντως την ακούω, πραγματικά. Αυτό ακριβώς είναι το επόμενο μου project που έχει να κάνει με τη Θεσσαλονίκη. Δηλαδή. Που τα τελευταία χρόνια που έχουν κοπεί όλα αυτά τα δέντρα στην Τζιμισκή και όλος ο κόσμος έχει επαναστατήσει και έχει κάνει όλη αυτή τη φασαρία και γιατί και για ποιος το αποφάσισε και για ποιο βίαιο τρόπο, πηγαίνετε να δείτε πώς συμπεριφέρεται αυτός ο ίδιος ο κόσμος όλα αυτά τα δέντρα που έχουν φυτευτεί. Και τα μισά ήδη έχουν καταστραφεί. Αφήνουν καφέδες από τσίγαρα. Το έχουμε βγάλει στην εκπομπή. Το έχει βγάλει η Όλγα, και τα ξεριζώνουμε. Τεράστια τασάκια, τα οποία όλα τα χημικά ποτίζοντας τα δέντρα, τα παρουφάνε τα δέντρα και την ίδια στιγμή. Ενώ είναι ένα κλαδάκι το οποίο προσπαθεί να μεγαλώσει και να γίνει δέντρο, πεθαίνει την ίδια ώρα. Είναι αξιέπαινη η προσπάθειά σας. Συγχαρητήρια. Μέσα από την καρδιά μας σας δίνουμε τα συγχαρητήριά μας. Βέβαια, εντάξει, το θέμα δεν είναι να δίνουμε συγχαρητήρια σε τέτοιες πρωτοβουλίες. Το θέμα είναι να μην υπάρχουν τέτοιες πρωτοβουλίες, γιατί δεν θα υπάρχει το πρόβλημα. Και πρέπει όλοι οι πολίτες. Αυτό είναι το νόημα. Ναι, το νόημα είναι αυτό και όλοι οι πολίτες θα πρέπει να είμαστε περισσότερο ευαισθητοποιημένοι. Σας ευχαριστούμε θερμά. Θα τα ξαναπούμε. Θα παρακολουθήσουμε και το επόμενο project. Θα καταγράψω και το επόμενο project και έχετε χαιρετισμούς από έναν φίλο σας που έχουμε εδώ πίσω από τις κάμερες, τον Αντώνη Κατσουγιαννόπουλο, καθώς μαζί κάνετε και skate και πολλά άλλα μοιράζεστε. Το φίλο μου, τον Άτα. Εδώ είναι πίσω από την κάμερα 1. Ας γίνει λοιπόν ο Αλέξης Φλωράκης ένα παράδειγμα για όλους και ας τον μιμηθούμε όλοι από λίγο. Έτσι. Ωραία. Και ας σκεφτούμε ένα πράγμα, ότι τις γόπες πρέπει να τις ψαρεύουμε και όχι να τις φυτεύουμε. Και ότι αυτό είναι την επόμενη φορά να μας καλέσετε να έρθουμε και εμείς να βοηθήσουμε. Σας ευχαριστούμε πολύ.